κύριε και επίτιμε πρόεδρε του Πνευματικού Κέντρου Ρουμελιωτών, κύριε Ιωάννη Γρίβα, ζητώ συγγνώμη που δεν σας προσφώνησα στην αρχή. Αυτό το κίνδυνο διατρέχει όποιος μιλάει από στήθους και χωρίς γραπτό μπροστά του. Σε αντιστάθμισμα σας εύχομαι να σας ξεχάσει και ο Θεός εδώ κάτω υγειά και μακροημερεύοντα. Ευχαριστώ δε και όλους τους άλλους που προσήλθαν σήμερα για να τιμήσουν τους ηρωικούς νεκρούς, οι ψυχές των οποίων κατευθύνουν εμάς τους ζωντανούς στον ορθό δρόμο. Εύχομαι να μας φωτίσει ο Θεός με τις δεήσεις και τη μεσολάβηση των ηρωικών νεκρών να ακολουθήσουμε κι εμείς για την πατρίδα μας στο σωστό δρόμο. Τώρα μας περιμένουν έξω κάποια μικρά τερψιλαρίκια. Ευχόμαστε και του χρόνου να είμαστε όλοι καλά και η πατρίδα μας να βελτιώσει την άσχημη θέση στην οποία βρίσκεται σήμερα, αφού βάλουμε όμως και όλοι μας το λιθαράκι μας. Ευχαριστώ.